Σε αυτό το βίντεο θέλω να σας δείξω τον προετοιμασμό των φυτών πριν τα βάλετε στο νηδρίο. Σήμερα έχουμε δύο φυτά, το Limnophila sessiliflora και το Ludwigia rebens. Είναι πάρα πολύ εύκολα φυτά. Αυτό το οποίο θέλω να τονίσω είναι ότι μπορεί ο καθένας να τα δουλέψει στη σπίτι του, χωρίς πολλά λιπάσματα, χωρίς διοξίδιο. Είναι πολύ εύκολα και η συντήρησή τους είναι πάρα πολύ απλή. Αυτό το οποίο χρησιμοποιώ εγώ είναι ανατομικά εργαλεία, τα οποία κόβουν πάρα πολύ καλά και κάνουν πολύ ωραίες τομές. Πριν ξεκινήσουμε, αυτό που θέλω να σας πω είναι για το Ludwigia rebens, ότι φτάνει μέχρι τα 50 εκατοστά περίπου και στους 26 με 27 βαθμούς ευδοκιμεί πάρα πολύ ωραία και έχει πολύ γρήγορη ανάπτυξη. Πριν το τοποθετήσουμε στο ενιδρίο, αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε είναι να το κόψουμε λίγο από κάτω και να καθαρίσουμε τα γύρω-γύρω φύλλα. Αυτό το κάνουμε γιατί δεν θέλουμε να σαπίσουν τα φύλλα μέσα στο υπόστρωμα ή χαλίκι, ανάλογα τι έχει ο καθένας. Γιατί θα μαζευτεί αρκετό οργανικό υλικό το οποίο δεν το θέλουμε και με αποτέλεσμα να σαπίσει και ολόκληρο το φυτό. Το ίδιο ακριβώς ισχύει για το Limnophila sessiliflora, το οποίο φτάνει μέχρι τους 40 πόντους περίπου και σε 26 βαθμούς Κελσίου λειτουργεί άψογα. Αυτό το οποίο κάνουμε είναι κόβουμε το κάτω μέρος και καθαρίζουμε τα γύρω-γύρω σε περίπτωση που υπάρχουν Βέβαια τα κόβουμε με προσοχή για να μην καταστρέψουμε το φυτό, γιατί κάτι τέτοιο δεν το θέλουμε. Κλείστε. Στη συνέχεια, αυτό που θέλω να σας δείξω είναι πώς ακριβώς να τοποθετείτε το φυτό μέσα στο ενιδρίο. Αυτό το οποίο έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε τη λαβίδα, να το πιάσουμε κάπως έτσι και μόνο το τοποθετούμε κάτω. Κάπως έτσι. Δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω, απλά το αφήνετε και αυτό θα κάνει τη δουλειά του. Όταν θα μεγαλώσει αρκετά και θα έρθει η ώρα να το κλαδέψουμε, αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε είναι κάπως έτσι και αυτό ήταν όλο. Στη συνέχεια, για να το ξαναετοιμάσουμε αυτό το οποίο έχουμε κόψει για να το βάλουμε μέσα στο ενιδρίο, ακολουθούμε την ακριβώς ίδια διαδικασία. Τώρα, όσον αφορά την Ludwigia, την πιάνουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, κάπως έτσι, και τη φυτεύουμε στο σημείο που εμείς θέλουμε. Έτσι ακριβώς. Αυτό ήταν όλο, δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω. Η Ludwigia κόβεται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο όπως και η Limnophila και στη συνέχεια την προετοιμάζουμε και αυτή με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε, ελπίζω να σας άρεσε.